It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through. That I'll be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I would do, you were standing there by my side, and now you gon' be with me for the last ride. It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all. Κλέβουν οι παίκτες της ΑΕΚ, το νέο λάθος 1-0. Ο Τσούμπερ σκοράρει. We've come a long Αυτή τη φορά το λάθος των παικτών του ΠΑΟΚ. Το τιμωρεί ο Τσούμπερ. Πλασάρει ιδανικά. 1-0 για την ΑΕΚ στο 21. Δείτε το βλέμμα του Ρασβάν Λουτσέσκου προς τους ποδοσφαιριστές του. Τσιαβάνης που έμεινε εκτεθειμένος από την αμυνά του φάση γκολ της ΑΕΚ. Εκτελεί ο Τσούμπερ. Καταπληκτικό γκολ. Απίθανο γκολ από τον Στίβεν Τσούμπερ. Δείτε τον Τσούμπερ. Δυνατή εκτέλεση. Πετάχτηκε ο Σιαμπάνης. Όχι, δεν έχει βρει. Για να δούμε την εκτέλεση του φάουλ πρώτα. Έδιωξε ο Πίρσμαν, κατεβάζει ο Τσούμπερ, ελίσσεται, εκτελεί. Καταπληκτικό γκολ από τον Στίβεν Τσούμπερ. Φοβερό τέρμα από τον Στίβεν Τσούμπερ. Μπαίνει όλος ο πάγκος της ΑΕΚ μέσα στο γήπεδο. Ο Τζαβέλας διεκδικεί την κεφαλιά, δεν την παίρνει, ο Τσούμπερ κατεβάζει. Προσποιείται μέσα από τη μεγάλη περιοχή εν τέλει. Εκτελεί έναν κεραυνό ανάμεσα από δύο παίκτες του Άρη. Κεραυνοβολή τον Κουέστα, ο οποίος δεν μπορεί να βγάλει αντίδραση. Πολύ δύσκολο θα ήταν να βγάλει αντίδραση. Η μπάλα είναι σχεδόν δοκάρι και μέσα. 2-1 η ΑΕΚ, παίρνει προβάδισμα στο 82. Ανεβαίνει ο Γιόνσον και κλέβει. Πέρασε η μπάλα για τον Τσούμπερ, η μπάλα στο δεξί, το πλασέ από τον Τσούμπερ στα δίχτυα. 1-1 η ΑΕΚ, ισοφαρίζει εδώ στο Ζάγκρεπ. Ο Στίβεν Τσούμπερ στο γνωστό του πανηγυρισμό, ο γνωστός Στίβεν Τσούμπερ, όπως έκλεισε την περασμένη σεζόν, πιθανότατα ο MVP της ΑΕΚ. Στα play-off, ο άνθρωπος που έπαιξε ίσως τον καθοριστικότερο ρόλο στα τελευταία μέτρα της κούρσας της περσινής σεζόν, είναι αυτός που παίζει τον καθοριστικότερο ρόλο και απόψε στα πρώτα μέτρα της σεζόν που ανοίγει σε μια πολύ δύσκολη βραδιά για την ΑΕΚ. 1-1 ο Ελβετός.